Γεια σας παιδιά. Σήμερα έγιναν τα πρώτα leaks για το Packwin24 στο Instagram του Packwin και θα σας πω τι νέο θα βγει, αν θα βγει κάποια νέα κάρτα, κάποια νέα κατηγορία καρτών και τα σχετικά. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αρχικά το τελευταίο μας update θα είναι με κάποιες άλλες κάρτες. 101 θα μπουνε. Συγκεκριμένα θα μπει ο Μέση, ο Εμπαπέ, ο Χάρι Κέιν, ο Ρονάλντο, ο Κουλιμπαλί και ο Κουρτουά. Αυτοί θα είναι οι 101 που θα μπουνε 2 μέρες πριν βγει το Packwin. Δηλαδή θα δούμε 101, θα έχουμε μέτρηση για, τις 100, για το Packwin 24. Ναι. Θα έρθει πίσω το Γουλού Weekend League όπως είχαμε στο 19. Στο 19 όσοι θυμάστε είχαμε μερικά πράγματα, πώς να σας το πω, παίζες μας στο Draft League και όταν το τερμάτιζες έπαιρνες 2.000 πόντους και ανέβαινες κατηγορία. Αν είχες τερματίσει μέχρι το τέλος της χρονιάς τα περισσότερα και έχανες 5, τερμάτιζες έπαιρνες μια exclusive κάρτα 100 plus και μερικά packs. Αυτό θα επιστρέψει. Τα objectives, τα achievements, τα duplicates θα είναι ή με coins. Θα έχει δύο επιλογές, coins packs και coins. Δηλαδή θα μπορείς να τα πουλήσεις για παίκτες ή αν έχεις κάποιο duplicate μπορεί να το πουλήσεις για coins, για packs ή και για τα δύο, δηλαδή αυτό που έχουμε τώρα. Και μπορούμε πλέον και στα packs, όταν μας βγάζει 6 παίκτες, να βγάζουμε εκεί που βγάζουμε, να επιλέγουμε έναν παίκτη και να λέει sell, put my team και καταλάβατε. Θα έχουμε επίσης πάγκο, αυτό θα είναι τέλεια προσαρμογή στο παιχνίδι, εμένα θα μου αρέσει. Τώρα αυτά είναι τα πρώτα leaks. Μπορεί να έρθει και δεύτερο βίντεο με νέα leaks. Μέχρι στιγμής αυτό. Και θα περιμένουμε και τις νέες 101 κάρτες και γενικά τις νέες. Τώρα στο Packwin έχω να μπω από χθες που ανέβασα το βίντεο. Καλά, δεν ξέρω αν έχει ανέβει, νομίζω έχει ανέβει. Αλλά ναι, δεν ξέρω αν έχει μπει κάποια. Θα δω και αν έχουν μπει θα γυρίσω κι άλλο ένα βίντεο σήμερα. Αυτά από μένα μάγκες μου. Για τώρα δεν έχουμε κάποιο άλλο leaks. Αν θέλετε να δείτε τα ίδια leaks στις 101 κάρτες και αυτό που σας είπα για τους πάγκους και αυτά και για τα duplicates, πηγαίνετε ένα λεπτό ρε μάγκη. Πηγαίνετε στο Instagram εδώ του Packwin. Πηγαίνετε και όταν πάτε θα τα δείτε όλα. Αυτά για τώρα, αυτά για το πρώτο leak βασικά. Περιμένουμε και άλλες πληροφορίες, λογικά κάθε μέρα θα μας έρχεται. Μπορεί να μας βγάλει και το icon κάποια μέρα, ξέρω όταν πάει να βγει, εγώ είναι 101 κάρτες, θα μας βγάλουν το icon. 101 κάρτες είναι το πιο πιθανό να βγούνε. Λένε ότι έχουν 52% να βγούνε, γιατί οι δημιουργοί τους είναι δύσκολο να το φτιάξουν. Αυτό.